Είσαι και εσύ φιλεπυγμάχε που αγαπάς το άθλημα και σίγουρα όσο και αν δεν το παραδέχεσαι, έχεις οραματιστεί να τρέχεις με φθαρμένη φόρμα, με τον πιστό σου σκύλο πίσω σου, με το χιόνι να πέφτει και να μην σε νοιάζει τίποτα, να ανεβαίνεις αμέτρητα σκαλιά, να υδρώνεις μέσα σε ψυγείο με παγωμένα κρέατα, χτυπώντας τα ασταμάτητα με μανία και στο τέλος, μετά από έναν σκληρό και άνισο αγώνα, να φωνάζεις ταπεινά από το ρινγκ την αγαπημένη σου Άντριαν και να της λες «Γιο Άντριαν». We did it. Ο Ρόκι Μπαλμπόα, φίλε μου, είναι κάτι σαν τον Τσακ Νόρις. Δεν υπάρχει δεύτερος. Οι προπονήσεις του χαράχθηκαν με χρυσά γράμματα στο πάνθεον της πυγμαχίας και ο ρόλος που ενσάρκωσε ο Σιλβέστερ Σταλόνε τον στήχιωσε, μπήκε μέσα από τη σάρκα του και έμεινε εκεί. Έχινε τον ιδρώτα του, πάλευε με θεριά, τον χτυπούσε η μοίρα σαν τον δικό μας Νίκο Ξανθόπουλο και παρέμενε δυνατός και στα πόδια του. Και κάπως έτσι έγινε έμπνευση για γενιές και γενιές πυγμάχων να ασχοληθούν με την πυγμαχία. Όπως ο Μπρους Λί και το καράτε, έτσι και ο θρυλικός κινηματογραφικός χαρακτήρας Ρόκι Μπαλμπόα. Νομίζεις ότι είναι εύκολο να κονταροχτυπηθείς ανάσα με Απόλο Κρίντ, Ιβάν Ντράγκο και Κλάμπερ Λάγκ? Να πας μέσα στη Ρωσία και να αναγκάσεις τους θεατές να αποθεώσουν έναν Αμερικάνο? Έτσι μπαμ μπαμ δεν γίνεται τίποτα. Ο Μίκη πέθανε, το ίδιο και η Άντρεα. Αν δεν έχεις ένα καλό μάνατζερ με διασυνδέσεις σε κάθε γωνιά της γης, ένα πακέτο από δυνατούς χορηγούς, αν δεν έχεις κάποιο κονέ με Hollywood και τα περαιτέρω, μπορείς να ξεκινήσεις ως εξής. Κάνε την προπόνηση του Ρόκι. Μπορείς ή έστω αντέχεις? Ξύπνα το πρωί με στραβωμένο στόμα και τη μοίρα την κακούργα, σαν να σε έχει χτυπήσει από κάθε μεριά. Σπάσε και εσύ ένα αυγό μέσα σε ένα ποτήρι και πιες το έτσι ομό. Είναι ο μαγικός ζωμός του Italian Stallion. Ξεκίνα να σηκώνεις βάρη. Ό,τι βαρύ και σήκω το γύρο σου, σήκωσέ το. Κάνε push-ups με το ένα χέρι και μη σταματάς. Το στραβωμένο χείλος να παραμένει παρακαλώ, γιατί εκτός από άποψη είναι και στυλ. Κοιλιακούς κάνε όπου βρεθείς και όπου σταθείς. Πάνω κάτω και ξανά. Κρεμάσου από το πατάρι και συνέχισε τους κοιλιακούς. Χαμηλό φως είναι απαραίτητο στην προπόνηση του Italian Stallion. Τρέξε με πιτσιρικάδες γύρω-γύρω στα στενά. Πρόσεχε όμως, μη σου στείλει καμιά γιαγιά την αστυνομία γιατί σε περάσει για ανώμαλο. Τρέξε μόνος σου στην παραλία. Τρέξε γύρω από τα μαγαζιά. Προσοχή και εκεί στους σεκιουριτάδες να μην σε περάσουν για ληστή. Ιδανικό να τρέξεις με το σκυλί σου όταν χιονίσει κάποια στιγμή. Βέβαια και εκεί πρέπει να προσέξεις το ληστηρό πάτωμα, μην καταλήξεις με κατάγματα στο κατ. Όπου δεις σκαλοπάτια, ξεκίνα να τα ανεβαίνεις και να τα κατεβαίνεις. Μαζί με το Ρόκι τότε όλα τα σκαλοπάτια τα μέτρησε κάποιες φορές και ο σκύλος του, πιθανότατα ο πιο γυμνασμένος σκύλος των Ηνωμένων Πολιτειών. Μπες σε πισίνα όπως ο Ρόκι με τον Απόλο και ξεκίνα τις απλωτές και τις πεταλούδες. Μην ξεκινήσεις όμως να παίζεις με τα κύματα με κανένα φίλο παραπέρα, γιατί σίγουρα θα σας κρεμάσουν κουδούνια και θα αρχίσουν οι χαρακτηρισμοί και οι προτροπές με τα σύμφωνα συμβίωσης. Βάρα πράγματα που θα βρεις μπροστά σου, σάκους μικρούς, σάκους μεγάλους, σάκους μεσαίους, μπαλόνια, μπάλες, κρέατα, πουλερικά. Α, και μιας που είπα πουλερικά, ξεκίνα να κυνηγάς κότες. Και όταν την πιάσεις θα είσαι έτοιμος για να στριμώξεις και το πιο δύσκολο αντίπαλο. Δεν πρόκειται να σου ξεκλειστρήσει από το ρινγκ. Εδώ κότα έπιασες, εκεί θα κολλήσεις. Το ίδιο έκανε και ο Ρόκι. Πάρε έναν κορμό δέντρου και κάνε καθίσματα ή πάρε έναν κορμό δέντρου και τρέχα μέσα στα χιόνια. Μετά από αυτό άσε τον κορμό κάτω και κόψε τον μόνο σου με πριόνι. Κράτα τα ξύλα γιατί έρχονται και δύσκολες εποχές και θα σου χρειαστούν. Σύρε ένα έλκυθρο, σήκωσε μια άμαξα, γεμάτη κόσμο, ξεκίνα τις έλξεις, κουβάλα πέτρες και άρωτρα. Αν μετά από όλα αυτά δεν έχεις καταλήξει με δισκοπάθεια, ρήξη χιαστού, κύλι και υπερκόπωση, τότε να ξέρεις είσαι σε καλό δρόμο.